Καλημέρα. Καλημέρα. Από την κουζίνα του μοναστηριού στο Καρύδι. Εδώ όλες οι κοπέλες βλέπετε ετοιμάζομαι τα καλιτσούνια για το Πανηγύρι του Αγίου. Λίγο νωρίς θα πείτε εσείς, αλλά για μας δεν είναι καθόλου νωρίς, γιατί οι κυρίες όλες δουλεύουν, αρχίζει η τουριστική σεζόν, δεν μπορούν, αγαπημένες κυρίες από τις Καλύβες, από τον Ίππος εδώ η Μαρία, η Ελένη μας από το Δράπανο, που έρχεται συνέχεια και έχει πείρα στα καλιτσούνια και κάνει και ωραίο ζυμωτό ψωμί που δεν μου το έχει δείξει ακόμα, έχει μυστικές συνταγές. Η Δέσποινα εδώ, τακτική εδώ στο μοναστήρι μας. Εδώ η Συνυφάδα με Περσεφόνη, μαθημένη από τον ορίζοντα να βοηθά και ξέρει. Η άλλη Ελένη από τις Καλύβες, η κυρία αυτή καμαρωτή που είναι χρυσοχέρα. Ο κύριος Σωτήρης εδώ είναι αφεντικός. Αυτός κάνει κουμάντο. Αυτός κάνει κουμάντο λοιπόν, πίνει το καφεδάκι του. Και η καινούρια μας που ήρθε σήμερα, εδώ η ξαδέρφη του κυρίου εδώ του Μουντάκη, Μουντοπούλα, δυνατή Μουντοπούλα όμως, από τις δυνατές. Και βλέπετε εδώ λαμαρίνες, να είναι καλά, να μην το ξεχάσουμε αυτό. Ο φούρνος του Σταματάκη στις Βρύσσες, που έρχεται η Αναστασία μας ακούραστη από τις 6 ώρα το πρωί και μας παίρνει τις λαμαρίνες, τις αποδικεύει. 30 κιλά μυζήθρα σήμερα παρακαλώ για τον Άγιό μας. Όλα αυτά, η Ελευθερίτσα μας μέσα είναι εδώ, βοηθάει, αυτή πάντα είναι, ναι. Και εδώ να δείξω και άλλες λαμαρίνες και όλα αυτά. Καλημέρα και να έχουμε υγεία όλες.